Κρατάει μπάλα ο Βραζιλιάνος μέσα στη μεγάλη περιοχή. Παραπέξει το 1-2 μόνος του. Θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Γκολ το οποίο μετράει διότι δεν πάσαρε στο συμπαίκτη του ο οποίος ήταν offside, στον Ζέσους. Άρχισε και τελείωσε μόνος του μια εξαιρετική προσπάθεια. Κοντοστάθηκαν οι αμυντικοί του εργοτέλη. Πίστεψαν ότι ενδεχομένως είναι σε θέση offside. Ανέκφραστος ο ισχυρός ανήρ της Λάρισσας ο Πιλαδάκης. Πάντως τα χαμόγελα υφίστανται στους γηπεδούχους, οι οποίοι ανοίγουν το σκορ με τον Ρωμαίου. Ας ξαναδούμε τι έγινε. Εδώ τον βλέπετε πως ξεκινάει την προσπάθεια. Τραβάει δύο παίκτες πάνω του. Εδώ βλέπει ότι εδώ βεβαίως είναι ευθύνη του επόπτη να διαπιστώσει αν έκανε πάσα ή όχι. Βλέπετε ότι είναι λίγο πονηρό αυτό το οποίο κάνει. Απ' τη μία ανοίγει λίγο την μπάλα ότι θα πασάρει. Τελικά συνεχίζει μόνος του την προσπάθεια, αφού δεν ακούμπησε ο άλλος συμπαίκτης που υπήρχε στην φάση.